Καλησπέρα σας, είμαι η Ήριδα. Σήμερα θα σας δείξω μια αντιγυραντική skincare ρουτίνα με προϊόντα Olive Spa Skincare με σπιρουλίνα και ελαιόλαδο, ένα φυσικό σούπερ συστατικό που βοηθά την ανανέωση, τη σύσφυξη και την ανοικιόψη της επιδερμίδας. Ξεκινάμε με την Peel Off μάσκα προσώπου με σπιρουλίνα και ελαιόλαδο. Η σπιρουλίνα είναι γνωστή για την αντιγυρατική της δράση. Βοηθά το δέρμα να ανανεώνεται και να δείχνει πιο φωτεινό, ενώ το ελαιόλαδο το θρέφει σε βάθος. Απλώνουμε μια λεπτή στρώση σε καθαρό και στεγνό πρόσωπο, αποφεύγοντας μάτια και χείλη. Αφήνουμε να στεγνώσει και αφαιρούμε απαλά από κάτω προς τα πάνω. Το δέρμα δείχνει πιο λίο και ξεκούραστο. Συνεχίζουμε με το Instant Lift Eye Serum με σπιρουλίνα και φυσικά κυλίσματα που βοηθούν στη σύσφυξη της περιοχής των ματιών και τη μείωση των λεπτών γραμμών. Βάζουμε μικρή ποσότητα και τα μπονάρουμε απαλά γύρω από τα μάτια μέχρι να απορροφηθεί. Μετά εφαρμόζουμε την Instant Lift Face Cream με σπιρουλίνα και ελαιόλαδο. Βοηθά το δέρμα να γίνει πιο σφρικυλό, πιο λίο και ορατά πιο νεανικό, ενώ προσφέρει βαθιά ενυδάτωση. Απλώνουμε μικρή ποσότητα με μοναδικές κινήσεις σε πρόσωπο και λαιμό. Με αυτήν την αντιγυραντική ρουτίνα με σπιρουλίνα βοηθάμε το δέρμα να ανανεώνεται, να συσφίγγεται και να διατηρεί την νεανική του όψη κάθε μέρα. Ανακαλύψτε τη σειρά Olive Spa Skincare με σπιρουλίνα στο link στο bio.